Σήμερα τα φώτα κι ο φωτισμός, αν είσαι ορθόδοξος χριστιανός. Σήμερα βαφτίστηκε ο Θεός, έτσι σου πανάγαμα μην το τρως. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί ψηλά, σου το αρχίζομαι μα την Παναγιά. Αν υπήρχε τότε πες μου πως θα πληγωτονούσανε μικρά παιδιά. Κάποιοι πήρανε δώρο στις γιορτές, έξωση απ' το σπίτι, απ' τις τραπεζές. Ας αφήσουμε τις υπεκφυγές, γκρέμισε τα είδωλα που φτιάξες. Τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή, καθαρά βαθιά καπιταλιστική. Όσο παίρνεις τώρα εσύ στο παιδί, τόσο θα πλουτίζουνε οι αστεί. Έκανες επιδρομή στο αρνί, μα Θεός ποτέ του δεν συγχωρεί. Αν κάνουν εξέταση χριστιανοί, η χωριστερίνη θα τους βγει διπλή. Οι παπάδες κάνουνε ερανό, μα δεν θα υπήρχε κανείς φτωχός. Αν η περιουσία δημεύαμε και η εκκλησία ξερεύε.